Ό,τι θέλετε με ρωτάτε, παιδιά. Ακούς Ματέο. Ρώτα Ματέη. Τι θα πάω να πει στον κύριο Βαγγέλη αύριο, μεθαύριο, την Τρίτη. Για να μου του πω για τα σπήλαια πες. Ja, Lukas schreef. Ja. Αυτά εδώ που κάνουμε το τι είναι. Ποιο. Σταλακτήτης. Ja, stalaktites. Και αυτά που βγαίνουν από κάτω προς τα πάνω είναι ο σταλαγμίτης. Το κρύο. Σταλαγμίτης και ο σταλακτήτης κρέμεται. Το νερό είναι παγωμένο. Να βάλετε το χέρι σας, όχι εδώ. Στους 12 βαθμούς δεν είπαμε. 12 είπα, ναι, αλλά επειδή το είπα και δεν μπορώ να το υπολογίσουμε πόσο είναι το 12, θα βάλετε το χέρι σας στο νερό. Gdje skopa. Για βάλτε το χέρι σας στο νερό και προσέχετε να μην χτυπήσετε. Μα μπίνε τώρα. Μπίνε τώρα. Blir det varmare? Εντάξει είναι. Ναι, ναι. Ζεστό, Τι ζεστό καλέ. Πρόσεχε το χέρι σου. Ai, grått. Τα χέρια. Får inte köpa Theo? Att de tog ett mål. Το χέρι σου, το χέρι σου, πρόσεχε το. Δεν έχω το νου μου όλη την ώρα να σε βλέπω. Η βάρκα μπορεί να αλλάξει πορεία, ένας να κουνηθεί, μπορεί να αλλάξει πορεία. Μην νομίζω ότι πάρω χαμπάρι εγώ κατευθείαν. Nu kan gå, klokka Det är de inte såna går. blir då. Har du prövat innan så går det till Tjekoj? Το έτσι μπροστά. Co to będzie? Ku? Znaczy, kurwa, bo tam jest z tym koszulem, no to już wiem. Όχι. Φλόκου. Λάβανι. Oj, jag känner. Προσπαθώ να περιμένω το άτομο. Jag ska vara i vägen. Δεξιά μας είναι ο μεγαλύτερος σταλαγμητικός όγκος. Δεν γίνονται. Είσαι μικρή γι' αυτό. Τι είμαι. Είσαι μικρή. Εγώ. Τόσα χρόνια που ζω δεν έχω δει. Έτσι, μπράβο. Οι τελευταίοι σύσμοι να έχεις υπόψη σου στην Αρεόπολη που τους έχουμε καταλάβει το 2007.